είπε το όνομά μου η Δέσποινα εδώ, η κυρία Μακρυδάκη. Εγώ είμαι στο Κέντρο Δηλητηριάσεων Διευθύντρια και Επιστημονικά Υπεύθυνη, που υπάγεται στον παθολογικό τομέα του Νοσοκομείου Παίδων Αγλαία Κυριακού. Ευχαριστώ καταρχάς και τον κύριο Κόλμα και τη φαρμακευτική εταιρεία για την πρόσκληση και την τιμή που μου κάνατε. Εμείς είμαστε από το 1975 εκεί, αντιμετωπίζουμε δηλητηριάσεις και ενηλίκων και παιδιών. Δεν φεύγει η παρουσίαση της... Εγώ συνεχίζω να μην αντιμετωπίζουμε και ενήλικες και παιδιά και η φαρμακοποίηση μας παίρνετε στο 77-93-777 που είναι το τηλέφωνο για το κοινό, και έχουμε και για τα νοσοκομεία, αντιμετωπίζουμε περιστατικά δηλητηριάσεων, και τους αγροτικούς και τους Έλληνες που έχουν πάει στο εξωτερικό. Και τους Έλληνες που είναι στο εξωτερικό, γιατί δεν μπορούν εύκολα να συνεννοηθούν, να συνεννοηθούν με τα κέντρα δηλητηριάσεων, τα αντίστοιχα που υπάρχουν στην Ευρώπη. Όχι, ναι. Εδώ στην Ελλάδα είναι το μοναδικό για όλη την Ελλάδα. Προχθές πάλι μίλησα με συνάδελφο φαρμακοποιό, ήθελε βοήθεια σε κάποιο περιστατικό. Θα προσπαθήσω να είμαι λίγο σύντομη, αν και οι δηλητηριάσεις καταλαβαίνετε, επειδή κυκλοφορούν πάρα πολλά καλλιτικά. Φάρμακα, χημικά, ταμπλέτες πλυντηρίου πιάτων, ταμπλέτες πλυντηρίου ρούχων, είναι άπειρες οι δηλητηριάσεις. Δηλαδή, εκτός από τα φάρμακα και τις χημικές ουσίες, τα φυτοφάρμακα και προηγουμένως που παρενέβη για τα δείγματα φυδιών, δείγματα μέλισσας, αράχνης, όλα αυτά τα αντιμετωπίζει το κέντρο δηλητηριάσεων. Ωραία. Ο Παράκλησος είναι ο πατέρας της τοξικολογίας και έλεγε ότι τίποτα που υπάρχει στη φύση δεν είναι δηλητήριο και είναι και δηλητήριο αναλόγως με τη δόση και τη χρήση του. Φυσικά, όπως ξέρετε εσείς σαν φαρμακοποιοί, η τοξική ουσία είναι κάθε μη ζώσα ουσία που εισέρχεται στον οργανισμό και μπορεί να ενεργήσει βλαπτικά. Βέβαια δεν εννοούμε σαν δηλητήριο τα ουσιούς και τα μικρόβια. Ενώ το φάρμακο, που πολύ καλά το ξέρετε, είναι συνθετική ουσία που μπορεί να βελτιώσει οι λειτουργίες του οργανισμού, να θεραπεύσει νόσους και να χρησιμοποιηθεί και για διάγνωση νόσου. Η ικανότητα μιας ουσίας, λέω λίγα πράγματα για τον ορισμό. Η ικανότητα μιας ουσίας να προκαλεί δηλητηρίαση, να προκαλεί εσωτερικές ή βλαπτικές διαταραχές στον οργανισμό, είναι η τοξικότητα. Αλλά πάλι και εδώ εξαρτάται από τον τρόπο που θα χρησιμοποιηθεί. Και το ενόπνευμα είναι πάρα πολύ χρήσιμη ουσία. Πώς θα χρησιμοποιηθεί και με τη δοσολογία και από τι οδό θα χορηγηθεί, αυτό καθορίζει το αν θα έχουμε δηλητηρίαση ή όχι. Όπως ξέρετε, η είσοδος της ουσίας της χημικής που θα προκαλέσει δηλητηρίαση στον οργανισμό είναι από το αναπνευστικό, όπως μας είπαν πολύ ωραία και οι προηγούμενοι συνάδελφοι, από τη μύτη, από το στόμα, από την εισπνοή, από το δέρμα και από το πεπτικό σωλήνα. Εδώ βλέπετε από την αναπνευστική, την πεπτική και την κυκλοφορία. Από την αναπνοή με την εισπνοή, από την αναπνοή, από τη μύτη το στόμα και πάει στους αεραγωγούς και από τους αεραγωγούς. Προχωρά στην κυκλοφορία του αίματος και στους ιστούς. Το δέρμα δεν είναι τόσο εύκολα διαπερατό, γιατί έχει την κεράτινη στιβάδα και το λιπόδες έκρημα των σμιγματογόνων αδένων, που πρέπει η ουσία να είναι οξύ, να είναι διαβρωτική, για να μπορέσει να καταστρέψει τη διαπερατότητα του δέρματος και να μπορέσει να εισέλθει στο δέρμα. Εδώ, επειδή εγώ δεν θα πω για εγκάβματα, εδώ να πω ότι προχθές σε κάποιο σεμινάριο που ήμουνα με την εντατικολόγο του κ. Χατζή, μας είπε αυτό που μας είπαν και οι διασώστες εδώ για τα εγκάβματα, ότι το βασικό είναι το τρεχούμενο νερό. Διότι δίνοντας αλυφές, κρέμες, γιαούρτια, καλύπτουμε την ουσία που καίει και συνεχίζει να καίει. Άρα το πρώτο που θα κάνετε εσείς στο φαρμακείο είναι καλό πλύσιμο με άφθονο τρεχούμενο νερό. Για 15 λεπτά, παίζει ρόλο και ο χρόνος. Και μετά θα δώσουμε την αλυφή, τη φλαμιζέλ, που θα είναι για δέρματα. Πρώτα κάνουμε πλύσιμο να φύγει η ουσία, να μην συνεχίζει να καίει. Εδώ μια σημείωση, επειδή ήταν οι προηγούμενες ομιλίες για το εγκάβματα.
Από το πεπτικό είναι οι πιο συχνές δηλητηριάσεις, το 87,7%. Έπεσε κάποιος? Γιατί καθώς καταλαβαίνετε και με την κατάποση μπορούμε να την πάρουμε το φάρμακο ή τη χημική ουσία, αλλά μπορούμε και με επαφή με μολυσμένα αντικείμενα, μπορούμε και με το νερό που πίνουμε, οπότε είναι η πιο συχνή οδός στην οποία αντιμετωπίζουμε δηλητηριάσεις. Οι σημαντικοί παράγοντες που εξαρτάται η ουσία τι θα κάνει είναι η πυκνότητα της ουσίας και η διαλυτότητα. Εδώ έχω επειδή μιλάω και στους φοιτητές της παιδιατρικής, είναι ένα διάγραμμα μέχρι 14 ετών, αλλά ισχύει και για ενήλικες, γιατί από ό,τι ξέρετε εσείς καλύτερα στο φαρμακείο και οι ενήλικες με τη γεροντική άνοια είναι πολλές φορές σαν παιδιά. Οι συχνότερες δηλητηριάσεις από ό,τι θα δείτε είναι το σκέλ, σε όλες τις ηλικίες είναι τα φάρμακα. Μετά τα δύο που αρχίζουν τα παιδάκια και περπατούν και εξερευνούν το χώρο, έχουμε δηλητηριάσεις και από απορριπαντικά, από ταμπλέτες, θα έρθουν στο φαρμακείο, θα σας πούνε ότι πιάμε άζαξ. Αυτά εσείς μπορείτε να τα αντιμετωπίσετε εκεί, οπότε κάνουμε την πρωτοβάθμια περίθαλψη μαζί, για να μην γεμίζουμε τα τέπ των νοσοκομείων. Βέβαια, στις ηλικίες 10 με 14 ετών καταλαβαίνετε ότι έχουμε και χρήση ουσιών, πάρα πολλές. Η συνάδελφος, η κυρία Τουλουπάκη, καταγράφει τα ναρκωτικά και πηγαίνουμε στις συναντήσεις για τα ναρκωτικά. Είναι πάρα πολλές ουσίες που χρησιμοποιούν. Και σας βάζω εδώ τις ουσίες που έχουμε στο σπίτι. Πού είναι τα φάρμακα, που εσείς τα ξέρετε και καλύτερα από εμάς. Ασπιρίνη, ρινικές σταγόνες, πολύ με το τριβί. Τώρα τελευταία έχουμε πάρα πολλά περιστατικά με τα ζελεδάκια. Εκεί δηλαδή εσείς θα μας βοηθήσετε στο ότι θα τους λέτε αυστηρά ό,τι λέει η δοσολογία, διότι μας καλούν και λένε ότι πήρε τόσα ζελεδάκια που η βιταμίνη D αν ξεπερνάει τις 10 φορές τη συνιστόμενη ημερήσια, τις 400 μονάδες, μπορεί να κάνει βλάβη, ασβέστιο, φωσφόρο και διούρηση. Θέλουμε δηλαδή εκεί εσείς τη βοήθειά σας. Τους χλωρίνες, καθαριστικά, βενζίνες, καλλιτικά, χημικές ουσίες, εντομοκτώνα, εντομοαποθητικά, ποντικοφάρμακα, που μπορεί και ζωάκι να έρθει κάποιος στο φαρμακείο να σας πει. Εγώ δηλαδή πιο πολύ σας μιλάω, έχω τις διαφάνειες πιο πολύ το μυαλό μου με τα περιστατικά που αντιμετωπίζω. Πολλές φορές για ζωάκια που φάγανε ποντικοφάρμακα, τι να κάνω βιταμίνη K, γιατί όπως τα ξέρετε είναι αντιπυκτικά, μακράς δράσης. Οπότε το βασικό μας είναι τα μέτρα πρόληψης. Κάλλιο το προλαμβάνει παρά το θεραπεύει. Δηλαδή, να έχουμε μια σωστή φύλαξη φαρμάκων, καθαριστικών, χημικών και καλλιτικών, να τα διατηρούμε στις αρχικές τους συσκευασίες, να μην αλλάζουμε πάρα πολλά περιστατικά, γιατί άλλαξε η μανούλα την χλωρίνη και την έβαλε σε μπουκάλι άδειο του νερού,